Λάβετε χρήματα σε μόλις 3 λεπτά. Ζήστε μια ισχυρή αλλαγή ενέργειας για αυθονία. Συντονίζοντας αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή, κάνατε μια απίστευτη επιλογή. Κάτι εξαιρετικό εκτιλήσετε στη ζωή σας και το σύμπαν ευθυγραμμίζεται υπέρ σας, προετοιμάζοντάς σας για μια μεταμόρφωση που θα φέρει απροσδόκητες ευλογίες και αλλαγές. Σε λίγα μόνο λεπτά θα ξεκινήσει μια στροφή. Μείνετε ανοιχτοί και συνειδητοποιήστε. Αυτή δεν είναι μια συνηθισμένη στιγμή. Είναι μια βαθιά ενεργειακή αλλαγή που έχει σχεδιαστεί για να ξεκλειδώνει νέες πόρτες στον πλούτο, την επιτυχία και την ευτυχία. Το σύμπαν λειτουργεί ήδη στα παρασκήνια, καθοδηγώντας σας προς ένα μέλλον ευημερίας, ειρήνης και πληρότητας. Είστε εδώ για έναν λόγο. Τίποτα δεν συμβαίνει τυχαία. Κάθε γεγονός στο σύμπαν εκτιλήσεται την τέλεια στιγμή. Σήμερα μπαίνει σε μια νέα εποχή αυθονίας. Μείνετε μαζί μου σε κάθε λέξη, καθώς αυτό το μήνυμα έχει σκοπό να αφυπνίσει την ενέργεια του πλούτου και των ευκαιριών στη ζωή σας. Εμπιστευτείτε ότι μια αόρατη δύναμη σας οδηγεί σε ένα μέλλον γεμάτο με ατελείωτες δυνατότητες. Ένας δρόμος έχει ήδη δημιουργηθεί για εσάς. Ένα μονοπάτι που οδηγεί σε οικονομική ελευθερία, εσωτερική γαλήνη και διαρκή ευτυχία. Ωστόσο, για να αγκαλιάσετε πλήρως αυτή τη μεταμόρφωση, πρέπει πρώτα να ευθυγραμμίσετε την ενέργειά σας. Ένας από τους πιο ισχυρούς τρόπους για να γίνει αυτό είναι μέσω της ευγνωμοσύνης. Όταν ξεκινάτε τη μέρα σας με εκτίμηση, προσκαλείτε την αυθονία να ρέει αβίαστα στη ζωή σας. Κάθε φορά που ακούτε τις λέξεις «λάβετε» ή «ευλογία», αναγνωρίστε τις ως σήματα από το σύμπαν, μία πρόσκληση να καλωσορίσετε την ευημερία στον κόσμο σας. Αυτή ακριβώς τη στιγμή, η ενέργεια γύρω σας μεταβάλλεται. Ανοίξτε την καρδιά σας, αγκαλιάστε τη δύναμη της έλξης και αφήστε τον πλούτο και την επιτυχία να βρουν το δρόμο προς εσάς. Πληκτρολογήστε «λαμβάνω» στα σχόλια για να επιβεβαιώσετε αυτήν την ενεργειακή αλλαγή και να καλωσορίσετε τη ροή της αυθονίας στη ζωή σας. Σήμερα δεν είναι απλώς μια άλλη μέρα. Είναι μια ευκαιρία. Το σύμπαν ήταν πάντα στο πλευρό σας, καθοδηγώντας σας σε αγώνες και θριάμβους. Ακόμη και σε δύσκολες στιγμές, η ενέργεια που σας περιβάλλει έχει παραμείνει ισχυρή, προστατεύοντας, σας ανεβάζει και σας προετοιμάζει για μεγαλύτερα πράγματα. Αφιερώστε λίγο χρόνο για να αναλογιστείτε. Τι έχει βαρύνει την καρδιά σας? Οικονομικές ανησυχίες, αβεβαιότητα για το μέλλον, αίσθηση έλλειψης. Να ξέρετε ότι η αυθονία είναι το εκγενετής δικαίωμα σας. Ευθυγραμμίζοντας τον εαυτό σας με τη ροή της ευημερίας, δημιουργείτε χώρο για νέες ευκαιρίες και απροσδόκητες ευλογίες να εισέλθουν αβίαστα. Εάν έχετε αντιμετωπίσει προκλήσεις στην υγεία, τις σχέσεις ή τους προσωπικούς αγώνες, πιστέψτε ότι το σύμπαν βλέπει κάθε δυσκολία και είναι έτοιμο να σας βοηθήσει να ξεπεράσετε αυτές. Υπάρχει πάντα μια δύναμη που εργάζεται στο παρασκήνιο, φέρνοντας λύσεις, αρμονία και ισορροπία στη ζωή σας. Νιώστε την ενέργεια γύρω σας να μετατοπίζεται, σαν ένα κύμα ειρήνης να σας κατακλείζει. Φέρνει δύναμη στις δύσκολες στιγμές, διάβγεια στην αβεβαιότητα και χαρά που υπερβαίνει τις περιστάσεις. Εάν πιστεύετε στη δύναμη της παγκόσμιας ενέργειας, πληκτρολογήστε «πιστεύω» στα σχόλια για να επιβεβαιώσετε ότι η αυθονία ρέει στη ζωή σας. Δηλώστε με σιγουριά και ευγνωμοσύνη «Είμαι ευλογημένος και καλωσορίζω όλα τα δώρα του σύμπαντος με ανοιχτή καρδιά». Αυτή η απλή αλλά ισχυρή δήλωση συνδέει το πνεύμα σας με την ενέργεια της ευημερίας και ενεργοποιεί τη ροή της αυθονίας στη ζωή σας. Φανταστείτε κύματα θετικής ενέργειας να σας περιβάλλουν γεμίζοντας κάθε μέρος της ζωής σας, από τα οικονομικά και την υγεία σας μέχρι τις σχέσεις και τα όνειρά σας. Να ξέρετε ότι το σύμπαν λειτουργεί πάντα υπέρ σας. Δημιουργεί ευκαιρίες, ξεπερνά τα εμπόδια και σας καθοδηγεί προς την επιτυχία. Πάρτε μια βαθιά ανάσα και απελευθερώστε τυχόν αμφιβολίες ή φόβους που σας βαραίνουν. Αφήστε τους να φύγουν, γνωρίζοντας ότι υποστηρίζεστε πλήρως και ότι όλα εξελίσσονται τέλεια. Μιλήστε με αυθονία στην πραγματικότητά σας. Δηλώστε ότι οι ανακαλύψεις είναι καθοδόν. Επιβεβαιώστε, εμπιστεύομαι τη διαδικασία και ξέρω ότι όλα όσα επιθυμώ έρχονται σε μένα την τέλεια στιγμή.
Η ευγνωμοσύνη είναι το κλειδί για να ξεκλειδώσετε τις μεγαλύτερες ευλογίες της ζωής. Ακόμα και σε μικρές στιγμές, βρείτε κάτι να εκτιμήσετε. Η ευγνωμοσύνη μετατοπίζει την εστίασή σας από την έλλειψη στην αυθονία, από την ανησυχία στην εμπιστοσύνη και από την αμφιβολία στην πεποίθηση. Αφήστε την καρδιά σας να ξεχυλήσει από εκτίμηση, αναγνωρίζοντας το καλό που είναι ήδη παρόν στη ζωή σας και τις ευλογίες που βρίσκονται στο δρόμο τους. Όσο περισσότερο αγκαλιάζετε την ευγνωμοσύνη, τόσο περισσότερο το σύμπαν θα ανταποκρίνεται με ακόμη μεγαλύτερη αυθονία. Πριν τελειώσουμε, αναλάβετε εμπνευσμένη δράση. Κάντε like σε αυτό το βίντεο και γράψτε το όνομά σας στα σχόλια για να σας στείλουμε θετική ενέργεια. Εάν πιστεύετε στη δύναμη της παγκόσμιας αυθονίας, εγγραφείτε και κάντε like σε αυτό το βίντεο τώρα. Αυτές οι μικρές ενέργειες σηματοδοτούν ότι είστε ανοιχτοί στη λήψη, ξεκλειδώνοντας ακόμη μεγαλύτερη ευημερία στη ζωή σας. Αυτή η στιγμή δεν είναι τυχαία. Η ενέργεια της αυθονίας είναι πάντα διαθέσιμη σε εσάς και τώρα είναι η ώρα σας να ευθυγραμμιστείτε μαζί της. Από αυτό το σημείο και μετά, η έλλειψη και οι περιορισμοί δεν θα σας κρατούν πλέον εξουσία. Η ροή της ευημερίας είναι ατελείωτη και εσείς είστε μέρος της. Φανταστείτε το σύμπαν να απομακρύνει κάθε εμπόδιο που σας έχει κρατήσει κολλημένους. Νιώστε την αλλαγή στις πόρτες που ανοίγουν με ενέργεια που κάποτε φαινόταν αδύνατο να ξεκλειδωθούν. Ο πλούτος, η επιτυχία και οι νέες ευκαιρίες έρχονται τώρα προς εσάς. Κάθε πρόκληση που έχετε ξεπεράσει σας έχει προετοιμάσει για αυτήν την ισχυρή μεταμόρφωση. Οι ευλογίες του σύμπαντος δεν δεσμεύονται από τις περιστάσεις. Ανεξάρτητα από το πού βρίσκεστε αυτή τη στιγμή, υπάρχει πάντα δρόμος προς τα εμπρός. Η ευημερία είναι κάτι περισσότερο από οικονομικό κέρδος. Έχει να κάνει με την ευημερία σε κάθε τομέα της ζωής σας, να νιώθετε πληρότητα, ισορροπία και σύνδεση με έναν μεγαλύτερο σκοπό. Λάβετε μέτρα τώρα. Πληκτρολογήστε 911 στα σχόλια για να επιβεβαιώσετε την ετοιμότητά σας να λάβετε αυθονία. Ας είναι αυτή η δήλωσή σας ότι βαδίζετε σε ένα νέο κεφάλαιο γεμάτο πλούτο, χαρά και επιτυχία. Καθώς προχωράτε, εμπιστευτείτε ότι όλα ευθυγραμμίζονται τέλεια για το υψηλότερο καλό σας. Το σύμπαν σας καθοδηγεί πάντα, οδηγώντας σας σε μονοπάτια πέρα από αυτό που είχατε ποτέ φανταστεί. Η εποχή της αυθονίας σας έφτασε. Αγκαλιάστε το και παρακολουθήστε τη ζωή σας να αλλάζει με τρόπους πέρα από τα πιο τρελά σας όνειρα. Μια νέα αρχή περιμένει. Σήμερα σηματοδοτεί μια νέα αρχή, ένα νέο κεφάλαιο ευλογιών και ευκαιριών. Ακόμη και όταν η ζωή είναι αβέβαιη, να θυμάστε ότι δεν είστε ποτέ μόνοι. Το σύμπαν σας καθοδηγεί συνεχώς, διαμορφώνοντας την πορεία σας προς την ευημερία. Κάθε εμπόδιο που αντιμετωπίσατε ήταν μέρος της προετοιμασίας σας για κάτι ακόμα μεγαλύτερο. Το παρελθόν σας δεν καθορίζει το μέλλον σας. Η αυθονία είναι ήδη δικό σας. Οι πόρτες ανοίγουν, οι ανακαλύψεις συμβαίνουν και η μεταμόρφωση ξετυλίγεται ακριβώς μπροστά σας. Εάν χρειάζεστε θεραπεία, να ξέρετε ότι η ανανέωση είναι δυνατή. Κάθε πρόκληση που έχετε αντιμετωπίσει ήταν ένα σκαλοπάτι για κάτι καλύτερο. Πιστέψτε στον εαυτό σας, εμπιστευτείτε το ταξίδι και καλωσορίστε τις ευλογίες που ρέουν προς το μέρος σας. Αυτή είναι η στιγμή σας να αναπτυχθείτε, να προχωρήσετε στον σκοπό σας και να δείτε την απίστευτη μεταμόρφωση που ακολουθεί. Με εμπιστοσύνη όλα γίνονται δυνατά. Δεν είσαι ποτέ μόνος. Το σύμπαν λειτουργεί πάντα υπέρ σας, τακτοποιώντας τα πάντα για το απόλυτο καλό σας. Κάθε πρόκληση είναι μια ευκαιρία για ανάπτυξη και κάθε αποτυχία σας φέρνει πιο κοντά σε κάτι μεγαλύτερο. Όταν υπάρχει αμφιβολία, θυμηθείτε πόσο μακριά έχετε φτάσει. Η σοφία, η δύναμη και η εύνοια που χρειάζεστε είναι ήδη μέσα σας. Απελευθερώστε τον φόβο, αγκαλιάστε την εμπιστοσύνη και προχωρήστε με αυτοπεποίθηση. Ακόμα κι όταν το μονοπάτι είναι ασαφές, πάντα καθοδηγήστε. Οι αγώνες του σήμερα θα γίνουν οι νίκες του αύριο. Η ειρήνη, η ευημερία και η δύναμη είναι ήδη δικά σας. Σηκωθείτε πάνω από το φόβο και μπείτε με τόλμη στο μέλλον σας. Μπείτε στην αυθονία τώρα. Ρωτήστε τον εαυτό σας.
Έχετε πλήρως την εμπιστοσύνη σας στο σύμπαν. Έχετε αφήσει τη ζωή να σας καθοδηγεί χωρίς αντίσταση. Αν όχι, τώρα είναι η ώρα. Πάρτε μια βαθιά ανάσα. Απελευθερώστε την αμφιβολία. Αφήστε τα βάρη σας και καλωσορίστε τη μεταμόρφωση στη ζωή σας. Κοιτάξτε πίσω στο ταξίδι σας. Κάθε βήμα έχει καθοδηγηθεί. Τώρα, φανταστείτε τι είναι δυνατό όταν αγκαλιάσετε πλήρως το μονοπάτι που έχετε μπροστά σας. Η αληθινή αυθονία δεν έχει να κάνει μόνο με τον πλούτο. Έχει να κάνει με την ειρήνη, την ευτυχία και το να ξέρεις ότι υποστηρίζεσαι πάντα από την ενέργεια του σύμπαντος. Ανοίξτε την καρδιά και το μυαλό σας στις ευλογίες που προορίζονται για εσάς. Μείνετε προσγειωμένοι στην πίστη, ριζωμένοι στην εμπιστοσύνη και δυνατοί στην ελπίδα. Η μεταμόρφωσή σας έχει ήδη ξεκινήσει. Εάν αυτό το μήνυμα έχει απήχηση σε εσάς, πατήστε το κουμπί «Μου αρέσει» και μοιραστείτε το με αυτούς που αγαπάτε. Ήρθε αυτή η στιγμή να σηματοδοτήσει την αρχή μιας ισχυρής μεταμόρφωσης, μιας που φέρνει ειρήνη, ευημερία και μια ανανεωμένη αίσθηση σκοπού. Μείνετε συνδεδεμένοι κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μας και ενεργοποιώντας τις ειδοποιήσεις, ώστε να μην χάσετε ποτέ ένα μήνυμα ενθάρρυνσης.